Γεια σας παιδιά, κοιτάξτε εδώ, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Αυτό το επεισόδιο είναι το δεύτερο επεισόδιο της σειράς που προσπαθώ να τερματίσω το Geometry Dash. Πάμε να αρχίσουμε. Geometry Dash World για να είμαι ακριβής. Μετά έχει και το... Μπορείτε αυτό το βίντεο να είναι μία πίστα ή μπορεί και δύο, επειδή έχουν αρχίσει και δυσκολεύουν και οι πίστες. Τόσο μπορεί να βγει ένα μεγάλο βίντεο. Δεν ξέρεις. Θα προσπαθήσω να βγάλω μία πίστα και μετά... Ναι. Θα προσπαθήσω να βγάλω αυτή. Αυτό που σας έλεγα στο πρώτο επεισόδιο είναι αυτό για την που δεν είναι σωστά συγχρονισμένο. Το είδαμε τώρα, ας πούμε. Λίγο πιο πριν το είδαμε. Όχι, το είδατε πόσο κοντά ήμουνα. Δίπλα ήταν τερματισμός και έχασα έτσι. Όχι. Αυτό που σας έλεγα, αυτό με το συγχρονισμό θα σου πω πότε είναι. Βλέπεις τώρα. Ας πούμε πριν, είδατε. Που το έκανε πολύ γρήγορα την αλλαγή. Αυτό έλεγα. Δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να βγει και 5 λεπτό αυτό το βίντεο, δεν ξέρω. Ή θα βγει πάρα πολύ μεγάλο επειδή θα κάτσω να κάνω 2 ή ένα τέτοιο. Αν βγει πάρα πολύ μεγάλο ή μία πίστα, ξέρω εγώ 6-7 λεπτά, θα δω αν θα κάνω και άλλη πίστα για το... Αν είναι πολύ μεγάλο. Έχω χαλάσει 2 λεπτά για μια πίστα η οποία δεν έχω τερματίσει καν. Έχω τερματίσει, αλλά δεν την έχω τερματίσει στο κανάλι. Μπορεί να προσπαθήσω να κάνω και μια ευκαιρία κάποια στιγμή. Είδα τον ασυγχρονισμό εκεί πέρα. Ωραία, ας μην το είδατε, σίγουρα. Το τερμάτισα. Τελικά θα χρειαστεί να περιμένουμε για μια πίστα. Πάμε στα Toxic Factory. Είπα πως μπορεί να βγει και 2 επεισόδια τη σειρά, που δεν νομίζω να βγει 2 επεισόδια. Μπορεί να βγει 3-4 εκεί. Δεν νομίζω να βγει 2 επεισόδια. Δύσκολο. Εκτός τερματίσω αυτό πάρα πολύ γρήγορα και ναι, η πίστα είναι δύσκολη. Δεν βλέπουμε πολύ ασυγχρονισμό. Δυσκόλεψε πολύ αυτή η πίστα, βέβαια. Πιστεύω ότι κάνω 2 πίστες σήμερα και θα τελειώσω, ελπίζω. Σκάτσε, ελπίζω, είδα τώρα ασυγχρονισμό. Ήμουν με τον μπήκα. Δύσκολο εκεί πέρα. Πρέπει να δυσκολευτώ αρκετά. Και βλέπω να βγαίνουν αυτές οι 2 πίστες. Γιατί κάνω 5 λεπτά, 6 λεπτά, 7 λεπτά βίντεο. Δεν κάνω μεγαλύτερα. Είναι γενικά, πιστεύω θα βγει ωραίο αυτή η σειρά, θα είναι σαν πρώτη σειρά. Έχει και ιστορική... Βλακή εκεί πέρα δικιά μου. Νομίζω το καταλάβατε. Το είδατε κιόλας. Αυτό το βίντεο μπορεί να βγει και 5 λεπτά, κάτι τέτοιο θα μπορούσε. Τι θα είναι τελευταία πίστα λογικά. Και αν τελειώσω, αν είναι τελευταία προσπάθεια τώρα. Αλλά δεν πιστεύω πως θα χρόνο για την άλλη πίστα. Πάμε, έλα, το έχω. Τι λέμε για τον συγχρονισμό, το είπαμε αυτό. Αλλά σας έχω πει για να δώσετε ιδέες, γιατί έπαιντε κάντε και ένα subscribe, δωρεάν είναι. Δεν σας κοστίζει τίποτα. Για να προωθήσετε και εμένα λίγο.
για να πάρω λίγο ψυχολογία και να συνεχίσω τις σειρές. Ναι, πάμε λίγο, πάμε. Και επίσης κάπου εδώ το βίντεο τελειώνει. Ελπίζω να σας άρεσε. Επίσης κάντε subscribe, like, ό,τι θέλετε. Και επίσης, γεια σας!